εκείνο που στοχεύσαμε είναι να χτίσουμε τον Balabook από την αρχή, λαμβάνοντας υπόψη τις μοντέρνες τεχνικές και κρυπτογράφησης και ασφάλειας δεδομένων. Πολλοί λογιστές, πολλοί επιχειρηματίες αχωθήκαν, διότι πραγματικά η ετοιμασία της IR7 ήταν μια μεγάλη διαδικασία και τον Balabook ετοίμασε τον αυτοματισμό για τη συγκεκριμένη διαδικασία. Αντί οι πελάτες να πρέπει να τους στέλνουν κυβότια με αποδείξεις ή τιμολόγια κάθε μήνα τα έξοδα τους, απλά χρησιμοποιούν το application του Balabook. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα επεισόδιο για τον Balabook. Έχουμε μαζί μας έναν από τους directors του Balabook, τον Ζήνωνα Κυπριανού. Ζήνωνα μου να περάσουμε μαζί σε κάποιες από τις κοινές ερωτήσεις που έχουμε από τους χρήστες του Balabook, είτε που έχουν μια μικρομεσαία επιχειρήση, αλλά κυρίως από τους λογιστές. Αρχικά θα ήθελα να σε ρωτήσω τον Balabook. Είναι ένα κυπριακό προϊόν, σωστά? Μάλιστα. Ποιος είναι ο σκοπός του, τι ήρθε να προσφέρει? Εντάξει, Γιώργο μου, καταρχήν καλησπέρα. Το Balabook είναι ένα accounting software, μια πλατφόρμα η οποία σε βοηθά να διαχειριστείς τα οικονομικά της επιχείρησης σου ή τα οικονομικά των επιχειρήσεων των πελατών σου σαν λογιστή, χτισμένο στην Κύπρο, με μια ομάδα η οποία έχει τρομερή εμπειρία στο διεθνές software development, και ήρθε να φέρει ουσιαστικά μοντέρνες τεχνολογίες όπως artificial intelligence σε ένα sector στην Κύπρο, όπως τον τομέα των χρηματοοικονομικών, της λογιστικής, για να εξυπηρετήσει εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο και να τις κάνει πιο efficient με πραγματικά financial insights, ούτως ώστε να μπορούν πιο εύκολα να διαχειρίζονται τα οικονομικά τους. Πάνω σε αυτό να ήθελα να σταθώ σε κάτι συγκεκριμένο. Ένας πονοκέφαλος για όλους τους επιχειρηματίες είναι η επιστροφή του φόρου, δηλαδή το VAT return. Πώς το Balabook ήρθε να λύσει αυτόν τον πονοκέφαλο? Ο φόρος προστιθέμενης αξίας, το ΦΠΑ, είναι ένας φόρος που οι εταιρείες μαζεύουν από τους καταναλωτές τους και μια φορά την κάθε τριμηνία πρέπει να πηγαίνουν πίσω στην κυβέρνηση, να καταθέτουν τη φόρμα του φόρου τους και να πληρώνουν το ΦΠΑ που τους αναλογεί. Τούτον είναι ένα πρόβλημα, ας πούμε, για τις επιχειρήσεις. Είναι μια από τις διαδικασίες τις repetitive που έχουν να κάνουν οι επιχειρήσεις, οι οποίες όχι μόνο εξαρτούνται που τα βιβλία σου να είναι up to date, αλλά και να είναι σωστά. Τον Balabook βοηθά με δύο τρόπους. Πρώτον, βοηθά στην αυτόματη αναγνώριση του είδους του ΦΠΑ που πρέπει έναν έξοδο ή μία πώληση να κατηγοριοποιηθεί. Δηλαδή χρησιμοποιούμε τεχνολογίες όπως AI για να καταλάβουμε τι είναι το προϊόν και να κάνουμε suggest στον χρήστη ποιον ΦΠΑ πρέπει να χρησιμοποιεί, ποια κατηγορία ΦΠΑ είναι η σωστή για έναν έξοδο, και χρησιμοποιώντας τούτα τα suggestions, τα οποία εννοείται ο χρήστης μπορεί να αλλάξει, αυτόματα τον Balabook μπορεί να εκδώσει τη φόρμα του ΦΠΑ, να σε ειδοποιήσει ότι ήρθε η ώρα της τριμηνίας σου, αλλά και να εκδώσει τη φόρμα του ΦΠΑ, την οποία μπορεί να καταθέσεις ανεβάζοντας την στην ιστοσελίδα Tax for All του τμήματος φορολογίας. Άρα ο απλός επιχειρηματίας απλά με την καθημερινή ενημέρωση των συναλλαγών του, πιάνει τη φόρμα του ΦΠΑ στο τέλος της τριμηνίας
χωρίς να κάνει κάτι έξτρα. Και τούτον ισχύει και για τους λογιστές που έχουν να ετοιμάσουν τούτες τις φόρμες φορολογίας για τους πελάτες τους. Απλά κάνοντας το καθημερινό bookkeeping που λέμε για έναν πελάτη, η φόρμα του ΦΠΑ ετοιμάζεται ουσιαστικά αυτόματα. Μπορεί να την κατεβάσουν από τον Balabook κατευθείαν, του στη διά τον Balabook, έτοιμη, και την ανεβάζουν κατευθείαν μέσα στο Tax for All, and that's it. Θα ήθελα να συζητήσουμε και ένα report, το οποίο από ό,τι αντιλαμβάνομαι έγινε μια αλλαγή προς το κομμάτι του posting του. Δηλαδή, το payroll είναι κάτι που απασχολεί πολλούς επιχειρηματίες. Πώς το Balabook έρχεται να κάνει response στην φόρμα την IR7 που έρχεται μετά το payroll? Το payroll είναι ένα μεγάλο θέμα, μια μεγάλη κατηγορία που υπάρχουν και πολλές πλατφόρμες που είναι καθαρά εξ ολοκλήρου χτισμένες για να χειρίζονται τη μισθοδοσία. Ενώ τον Balabook, χρησιμοποιώντας τον Balabook, το θέμα της μισθοδοσίας έρχεται μες στον Balabook για όλες τις επιχειρήσεις που το χρησιμοποιούν. Να εκτελέσεις ένα payroll για ένα μήνα ή για μια εβδομάδα στον Balabook, καταρχήν είναι μια διαδικασία που ουσιαστικά παίρνει μερικά κλικς. Τον Balabook αυτοματοποίησε διαδικασίες από την εγγραφή ενός νέου υπαλλήλου, στη διαχείριση των αδειών του, στον υπολογισμό των διαφόρων αποκοπών ή ωφελημάτων ή φορολογιών για εκείνον τον υπάλληλο, και τον υπολογισμό της μισθοδοσίας ουσιαστικά σχεδόν αυτόματα. Και ο λόγος που λέω σχεδόν είναι επειδή πρέπει να του δώσεις κάποιες πληροφορίες βασικές, αλλά είναι πληροφορίες τις οποίες υποχρεωτικά πρέπει να τους δώσεις. Δηλαδή τον μισθό ενός υπαλλήλου, τον αριθμό του φόρου του και τέτοιου είδους πληροφορίες. Όταν εκτελέσεις το payroll σου, τον Balabook θα σου δημιουργήσει έναν ωραίο to-do list για τα steps που πρέπει να πάρεις σαν επιχειρηματίας ή σαν λογιστής για να ολοκληρώσεις τις διαδικασίες που απαιτούνται από τον νόμο και από το τμήμα φορολογίας και τις κοινωνικές ασφαλίσεις για να είσαι σωστός. Δηλαδή, για έναν παράδειγμα, κάθε τέλος του μήνα πρέπει να πληρώσεις τους υπαλλήλους, άρα τον Balabook θα σου δώσει έναν to-do list item να πληρώσεις τους υπαλλήλους και θα σου δώσει τη δυνατότητα να τους πληρώσεις ουσιαστικά αυτόματα. Δηλαδή, μπορείς να κατεβάσεις το λεγόμενο payment file που τον Balabook, το οποίο μπορείς να δώσεις στην τράπεζα και να εκτελέσει όλες τις πληρωμές αυτόματα. Μετά θα σου πει πρέπει να καταθέσεις τη φόρμα των κοινωνικών ασφαλίσεων, όπου δηλώνουμε στις κοινωνικές ασφαλίσεις τι επληρώθηκε ο κάθε υπάλληλος. Θα σου ετοιμάσει τη φόρμα των κοινωνικών ασφαλίσεων αυτόματα και θα σου τη δώσει να την κατεβάσεις και θα σου εξηγήσει και πού να πάει να την ανεβάσεις ουσιαστικά στην ιστοσελίδα των κοινωνικών ασφαλίσεων. Μερικά κλικς. Το επόμενο step που θα σου πει τον Balabook παρουσιάζεται και με έναν τρόπο ο οποίος είναι σχεδιασμένος να είναι κατανοητός από όλους. Δηλαδή σε έναν απλό to-do list. Όπως κάνουμε μια step-by-step λίστα για να ξέρεις πότε και τι πρέπει να γίνει. Και αμέσως μετά, το επόμενο step που προσθέθηκε, όπως σωστά ανέφερες, είναι η απέτηση του τμήματος φορολογίας, αντί που παλιά η IR7 όπως λέγεται, που είναι η φόρμα που λέει στο τμήμα φορολογίας τι φόρος, τι επληρώθηκε κάθε υπάλληλος, τι φόροι του αποκοπήκαν, γιατί του αποκοπήκαν οι φόροι, ποια ωφελήματα διεκδικηθήκαν από εκείνον των υπάλληλων και φοροελαφρύνσεις και ούτω καθεξής. Και είναι η φόρμα στο παρελθόν εδίδεται στο τμήμα φορολογίας μία φορά το χρόνο. Από φέτος, το τμήμα φορολογίας απαιτεί εκείνη τη φόρμα να πηγαίνει κάθε μήνα στο τμήμα φορολογίας. Τον Balabook σου την ετοιμάζει αυτόματα με το που θα τελειώσεις την εκτέλεση του payroll στο τέλος του μήνα, σου ετοιμάζει τη φόρμα την IR7 αυτόματα και μέσα στην τελευταία οθόνη που παρουσιάζεται στο step by step, στη step by step εκτέλεση του payroll,
σου δίνει και τη φόρμα την IR7 και να την κατεβάσεις για να μπορείς να την ανεβάσεις αυτούσια με έναν drag and drop στην ιστοσελίδα Tax for All του τμήματος φορολογίας. Και τελειώσει. Και απλά πληρώνεις με το που την ανεβάζεις, το τμήμα φορολογίας ζητά σου να την πληρώσεις κιόλας και τελειώνει εκεί η υποχρέωση σου. Άρα πραγματικά μιλούμε για ένα feature το οποίο έρχεται να γλιτώσει και χρόνο και να δώσει και περισσότερες πληροφορίες που χρειάζεται ένας ιδιοκτήτης μιας μικρομεσαίας επιχείρησης ή ένας accountant. Όταν προέκυψε τούτη η αλλαγή, πολλοί λογιστές, πολλοί επιχειρηματίες αχωθήκαν, διότι πραγματικά η ετοιμασία της IR7 ήταν μια μεγάλη διαδικασία που έπρεπε να ακολουθήσουν οι επιχειρηματίες και τα λογιστικά γραφεία ειδικά. Ήταν αρκετά μια χρονοβαρά διαδικασία, ειδικά αν είσαι ένας λογιστής ο οποίος είναι να χειριστεί εκατοντάδες πελάτες, να διαχειριστεί payroll και μισθοδοσία για εκατοντάδες εταιρείες. Αντιλαμβάνεσαι ότι ήταν μια καινούργια διαδικασία η οποία και όπου μπορούσαν να την κάνουν μια φορά τον χρόνο, τώρα πρέπει να την κάνουν κάθε μήνα. Άρα δεν μπορούσε να μείνει η ετοιμασία της στο manual που λέμε. Έπρεπε να αυτοματοποιηθεί. Και τον Balabook ακριβώς έγκαιρα ετοίμασε τον αυτοματισμό για τη συγκεκριμένη διαδικασία και το προσέφερε σε όλους τους πελάτες του. Ζήρονα μου, θα ήθελα να σε ρωτήσω τον Balabook. Τι διευκολύνσεις κάνει προς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και πώς αντιμετωπίζει clients που έχουν να κάνουν με multi-currency. Κοίταξε, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι ένας από τους κύριους λόγους ύπαρξης του Balabook. Έχοντας μια μικρομεσαία επιχείρηση και κάνοντας sign-up στον Balabook, δημιουργώντας λογαριασμό μάλλον στον Balabook, μπορούμε να σε βοηθήσουμε σαν επιχειρηματία πρώτα απ' όλα στην έκδοση των τιμολογίων σου, στην καταγραφή των εξόδων σου, στον αυτοματισμό των καθημερινών και μηνιαίων υποχρεώσεων σου προς το κράτος, αλλά και με την ετοιμασία αυτόματων reports, τα οποία και με τη χρήση έξυπνων γραφημάτων σε έναν easy to understand dashboard, το οποίο θα σου δώσει τα εχέγγυα και το insight για την καλύτερη δυνατή διαχείριση των χρηματοοικονομικών της εταιρείας σου. Είτε έχεις να εκδώσει, είτε θέλεις να διαχειριστείς πωλήσεις, είτε έσοδα-έξοδα, είτε τη μισθοδοσία του προσωπικού σου, είτε τις υποχρεώσεις σου προς το κράτος, τον Balabook θα είναι εκεί να σε εξυπηρετήσει με άμεσες λύσεις. Τώρα επειδή ανέφερες και το κομμάτι των επιχειρήσεων που έχουν να κάνουν, που ομολογουμένως στην Κύπρο έχουμε πάρα πολλές τέτοιες επιχειρήσεις σήμερα, που έχουν να κάνουν με διεθνείς συναλλαγές, δηλαδή σε ξένα νομίσματα και το καθεξής. Τον Balabook έχει χτιστεί από την αρχή με πλήρη support με το οποιοδήποτε νόμισμα και διαχειρίζοντας αυτόματα τις συναλλαγές σε ξένο συνάλλαγμα με το καθημερινό rate της αγοράς, διεκπεραιώνει τις συναλλαγές στα βιβλία της εταιρείας που λέμε, στο ευρώ που είναι το νόμισμα, που θα είναι το νόμισμα της εταιρείας, αλλά δίνοντας σου τη δυνατότητα είτε να τιμολογήσεις σε ξένο νόμισμα, είτε να διαχειριστείς έξοδα ή αγορές σε ξένο νόμισμα, και οι εγγραφές που πρέπει να γίνουν για να γίνουν σωστά λογιστικά γίνονται αυτόματα από τον Balabook. Το επόμενο θέμα που θα ήθελα να σε ρωτήσω είναι ποιο είναι το feedback των Κυπρίων λογιστών
προς τον Balabook. Τι είναι αυτό που σας λένε? Οι λογιστές στην Κύπρο έχουν να διαχειριστούν ένα μεγάλο φάσμα εταιριών και ένα μεγάλο φάσμα είδος εταιριών στην Κύπρο. Δηλαδή υπάρχουν λογιστές οι οποίοι έχουν να κάνουν ως επιτοπλίστων με πολύ μικρές ή έστω μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες μπορεί να τους παίρνουν ή να τους αποστέλουν μία στίβη από έξοδα, τα οποία ο λογιστής πρέπει να διαχειριστεί, πρέπει να περάσει, που λέμε, στα βιβλία της συγκεκριμένης επιχείρησης. Τον Balabook, ειδικά με τους λογιστές πελάτες μας, και όπου ακούμε ότι ένα από τα πιο χρήσιμα εργαλεία που προσθέθηκε είναι το εργαλείο της αυτόματης σάρωσης αυτών των εξόδων, είτε μέσω του app του Balabook, το οποίο είναι διαθέσιμο και για iOS και για Android, για κινητά, το οποίο αντί οι πελάτες να πρέπει να τους στέλνουν κυβότια με αποδείξεις ή τιμολόγια κάθε μήνα ή να τα κάνουν scan manually και να τα στέλνουν με email τα έξοδα τους, απλά χρησιμοποιούν το application του Balabook οι πελάτες και τα έξοδα πάνε αυτόματα ήδη περασμένα στον λογιστή, έτοιμα για περαιτέρω διαχείριση. Τούτο γλιτώνει τρομερό χρόνο που τα λογιστικά γραφεία που έχουν να κάνουν και να διαχειριστούν το καθημερινό bookkeeping των εταιριών. Ένας άλλος τομέας πολλά σημαντικός που βοήθησε τους λογιστές και μας ζητούν συνέχεια, και μας επενούν συνέχεια, αλλά και μας ζητούν περαιτέρω εξέλιξη, είναι το κομμάτι του λεγόμενου bank reconciliation. Ένα από τα πράγματα που έφερε τον Balabook στην αγορά ήταν η δυνατότητα αυτόματης διασύνδεσης με τις τράπεζες στην Κύπρο, και υποστηρίζουμε πέραν των 2.000 τραπεζών παγκόσμια, που δίνει τη δυνατότητα σε έναν λογιστή, σε συνεργασία με τον πελάτη του, αντί να πρέπει να παίρνουν τα statements των τραπεζών manually και να προσπαθούν να εξακριβώσουν κατά πόσον το τι χρεώσεις φαίνονται πάνω στα statements των τραπεζών και τι χρεώσεις έχουν περαστεί στα βιβλία μιας εταιρείας, και ότι τούτες οι χρεώσεις συμφωνούν, οι πιστώσεις, τον Balabook αυτόματα με διασύνδεση με τις τράπεζες μπορεί καθημερινά, αντί μια φορά κάθε 2 ή 3 μήνες που μπορεί να το κάνουν οι λογιστές στο παρελθόν, καθημερινά αυτόματα πάει στις τράπεζες, τραβά τις πληροφορίες, τραβά τις συναλλαγές αυτόματα και συμφωνεί, κάνει το λεγόμενο reconciliation αυτόματα σε καθημερινή βάση για όλους τους λογαριασμούς μιας εταιρείας. Το γλιτώνει τρομερό χρόνο, διότι μια από τις δυνατότητες είναι το ότι εάν μια εγγραφή λείπει και δεν είναι στα βιβλία μιας εταιρείας, ο λογιστής μπορεί με ένα κλικ να την περάσει, γιατί πλέον έχουμε όλες τις πληροφορίες της εγγραφής εκείνης που την τράπεζα. Το μόνο πράγμα που έχει να ζητήσει ο λογιστής είναι μια απόδειξη, ένα χαρτί, αν χρειάζεται, για το συγκεκριμένη συναλλαγή. Αλλά πολλές φορές actually μπορεί να μην χρειάζεται εκείνη η απόδειξη, ότι μπορεί να είναι, χρεώσεις της τράπεζας. Λέμε τώρα. Να ήθελα να σε πάρω έτσι λίγο πίσω στους λογιστές. Οι λογιστές τείνουν να έχουν την εξής ανησυχία, αν θα τη λέγαμε, η οποία είναι σε περίπτωση που ξεκινήσει η διαδικασία μεταβίβασης μου από το παρόν μου λογισμικό στο δικό σας. Τα δεδομένα μου πώς μπορούν να έρθουν στο δικό σας, το migration, αν μπορούμε να το ονομάσουμε, πώς η εταιρεία σας αντιδρά σε αυτό? Το να μεταφέρεις δεδομένα από ένα σύστημα σε ένα άλλο σύστημα, πάντα, και δεν χρειάζεται να λέμε πελάρες που λέμε κυπριακά στον κόσμο, έχει
τις δικές της ιδιαιτερότητες αναλόγως του από ποιο σύστημα θα γίνει το migration. Το Balabook έχει επενδύσει σημαντικό χρόνο της ομάδας του να χτίσει αυτοματοποιημένες διαδικασίες μεταφοράς δεδομένων από κάποια από τα πιο διαδεδομένα συστήματα, ούτως ώστε να μπορεί να εξυπηρετήσει πελάτες οι οποίοι θέλουν να μεταφέρουν τα δεδομένα τους. Επίσης, το Balabook σήμερα ήδη επιτρέπει την μεταφόρτωση δεδομένων από αρκετές μορφές δεδομένα, για παράδειγμα Excel και ούτω καθεξής, ούτως ώστε να μπουν αυτόματα μέσα στον Balabook και να μεταφερθούν. Αλλά το πιο βασικό στον τομέα του είναι ότι η ομάδα μας αποτελείται από επαγγελματίες οι οποίοι σε συνεργασία με τον account manager τους μπορούν να υποστηρίξουν τον οποιοδήποτε πελάτη που επιθυμεί την πλήρη μεταφορά των δεδομένων του και να δώσουν λύσεις ούτως ώστε τα δεδομένα να μεταφερθούν. Αλλά θέλω να επιμένω ότι, να ξαναναφέρω ότι όλες οι μεταφορές, όλα τα migrations έχουν τις δυσκολίες τους. Αναλόγως του από ποιο σύστημα μεταφέρουμε και το τι είδους δεδομένα θέλουμε να μεταφέρουμε. Δηλαδή, άλλον είναι να μεταφέρεις λογιστικά δεδομένα, άλλον είναι να μεταφέρεις στοιχεία πελατών, άλλον είναι να μεταφέρεις τιμολόγια και ούτω καθεξής. Πολλές φορές μπορεί να μην χρειάζεται η πλήρης μεταφορά. Δηλαδή, κάποια είδη δεδομένων μπορεί να μην χρειάζεται να είναι και στα δύο συστήματα. Μπορεί να γίνει μια απλή μεταφορά. Αναλόγως της μεταφοράς που απαιτείται, του migration που απαιτείται, η ομάδα μας είναι έτοιμη να στηρίξει τον κάθε πελάτη, τον κάθε λογιστικό γραφείο στο να έχει την ομαλότερη δυνατή μετάβαση. Πάντως θα ήθελα να προσθέσω πάνω σε αυτό πώς το Balabook έρχεται να διασφαλίσει την ασφάλεια αυτών των δεδομένων. Και αυτή είναι μια κοινή ερώτηση που έχουμε. Το data security, το data protection, πώς το Balabook να αντιδράσει αυτό? Εντάξει Γιώργο μου, το Balabook όταν ήρθε στην αγορά, ο πύχης στον τομέα της ασφάλειας ήταν ιδιαίτερα χαμηλά. Άρα εμείς εκείνο που στοχεύσαμε είναι να χτίσουμε τον Balabook από την αρχή, λαμβάνοντας υπόψη τις πλέον μοντέρνες τεχνικές και κρυπτογράφησης και ασφάλειας δεδομένων όσον αφορά το αυτόματο backup, όσον αφορά την ασφάλεια των δεδομένων στη μεταφορά τους προς τους σερβερ του Balabook, αλλά και την ασφάλεια της διατήρησης των δεδομένων και της συνεχιζόμενης λειτουργίας του Balabook. Δηλαδή, το Balabook σήμερα, ο τρόπος με τον οποίο έχει σχεδιαστεί είναι ούτως ώστε και στις χειρότερες των περιπτώσεων που μπορεί να συμβούν να μην, ο κίνδυνος για την απώλεια δεδομένων να είναι υπερβολικά μικρός. Δεν μπορεί ποτέ να είναι 0. Στον τομέα της ασφάλειας όποιος προσπαθήσει να πει ότι έχει 100% ασφάλεια απλά υπερυπόσχεται. Αλλά με τεχνολογίες όπως συνδέσεις διπλής ταυτοποίησης, τα λεγόμενα one-time passwords, με κρυπτογράφηση στη μεταφορά των δεδομένων και at-rest, δηλαδή την ώρα που τα δεδομένα δεν τα χρησιμοποιεί κάποιος, με το λεγόμενο segregation of data, δηλαδή οι πληροφορίες ενός πελάτη να είναι ξεχωριστά από τις πληροφορίες ενός άλλου πελάτη, αλλά και την πολύ strict διαχείριση του ποιος μπορεί να έχει πρόσβαση
στα συγκεκριμένα δεδομένα, διαχείριση την οποία μπορεί να κάνει ο ίδιος ο ιδιοκτήτης μιας επιχείρησης και ενός λογιστικού γραφείου, το Balabook παίρνει υπερβολικά σοβαρά τον τομέα της ασφάλειας, αντιλαμβανόμενο το πόσο sensitive είναι τα δεδομένα τα οποία διατηρεί. Η τελευταία ερώτηση που θα ήθελα να σου κάνω κλείνοντας αυτό το επεισόδιο είναι πώς κάποιος που μας ακούει αυτή τη στιγμή μπορεί να έχει, να πούμε, μια δική του τριβή με τον Balabook. Τι μπορεί να κάνει. Τον Balabook, όπως είπαμε και σε άλλα επεισόδια, ξεκινά δωρεάν για όλους τους χρήστες. Άρα το μόνο πράγμα που έχει να κάνει ένας επιχειρηματίας ή ένας λογιστής που θέλει να το δοκιμάσει είναι να μπει στη σελίδα μας balabook.com, να δημιουργήσει λογαριασμό εντελώς δωρεάν και να ξεκινήσει να χρησιμοποιεί τον Balabook. Προσφέρουμε επίσης, πέραν από το εντελώς δωρεάν πλάνο, μας προσφέρουμε και δοκιμαστικές περιόδους για τα πιο εξελιγμένα πλάνα χρήσης του Balabook, τα οποία τα οποία στοχεύουν ίσως τις πιο μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όχι τις πολύ μικρές ή τις solopreneur τύπου εταιρείες. Προσφέρουμε πολλούς τρόπους εύκολης δοκιμαστικής περίοδου για τον οποιοδήποτε θέλει να δοκιμάσει τον Balabook. Και εννοείται ότι δημιουργώντας λογαριασμό μπορείτε να κατεβάσετε και τα applications μας για iOS και Android για να δοκιμάσετε όλες τις χρήσεις του Balabook. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.